Από μέρα μετά μια χτυπημένα. Όχι, εγώ έχω σήμερα στραφάει τη χώρα. Τώρα έχει δίπλα στο δημαρχείο. Εγώ ξέρω από όταν ακόμα απάντηση δεν έχει τότε. Έχει πει 5-15 έχει πρώτη. Δεν είναι παιδί και δεν κάνω καμία. Από το Πανάτο ήρθα 30 χρόνια στη Ρώμα. Και στην 20 χρόνια. Εκτός από το Καψινόζενα, δεν πήγε. Πώς το μείνετε. Κατέβηκα από τις εκλογές, έχω τα χωράτια. Δεν βγήκε, θέλω αυτό πράγμα να τα πω. Για αυτό που ήρθε και η Ρώμα να την πληρώσει. Που ήρθε και η Ρώμα να την πληρώσει. Δύο αυτά τα ακούει ο τραυλός που κάνει το μαγκάκι και λέει μικρό παιδί που είναι χωραϊκάκι. Ήταν ο Προκαλής, τίτλος. Δεν ήξερε, δεν ρώταγε. Δεν ήξερε, δεν ρώταγε που μπορεί παλιοκοριάτη που ήρθε στο πεζόδρομο με το σκατό στην πλάτη. Από τον Πανάτο έφυγε που δεν λαγεί πουλάκι να βρει το πεθαμεναστή εδώ το βρικολάκι. Με αυτούτο που κουβεντιάζεται τα νητερές αούλα, ποιος τον κάμπο αγόρασε και ποιος την αγούλα. Ποιος τον όχτο έστησε. Δίνεται την παρτία και ποιος τον μάτι έβαλε που άλλο την παρτία. Ποιος παθήνα απόκτησε και ποιος τα πελάκι και το σακί με κελιές πώς το κάνει λαάκι. Ποιος του πει αγόρασε και ποιος αγκαδία. Κούκι περνάδια, ακάλυπτους και μια αγαπηδία. Και αντί να φανταζόσαστε καμιά παλιοξεσκήτρα, μες στο μυαλό σας έχετε χωράφια με μαΐσκα. Αμέσως ετακίνιασε με όλα τα παρμένα. Ούλα τα τεμπελόσκυλα και τα χοντροκομμένα. Κολλήσετε με το λεκό που μόλις πονάει. Γιατί τα καρέγια του ποτέ δεν μιλάει. Το μυστήριο λέει ναι και αντίληψη καμία. Πώς του πάει πιο πολύ από την χειρονομία. Και όταν του πάει στο μαγαζί αυγά στα καλατάκια, να μπαλιγάρει προσπαθεί κι ό,τι ψυχοπαθάκια. Η πια όπου του μείνανε πάει να του πασάρει, άλλα με 15 ευρώ και άλλα με 20. Να μιλάμε σε ένα συμφωνή και με τον κόσμο ούλο. Με τον Αντώνη απέναντι, τον Παπασί το πούλο. Τα είχατε πως αγάπησε, το ξέρω τι του βρίσκει. Ότι του πας από το χωριό, καμιά φορά κανείς. Ξέρεις και ποιο, ο κουκουλής, βραδιά από κανάλι. Και το πολύ στο φαγητό μονάχα τον ανάβει. Κουτσί μεγάλα μάγουλα και ένα θέμα πόλο. Έτσι με τύπο στην κλειπή και έτσι τον κόσμο όλο. Με την πιπή και εντρεμπέ μονάχο τυραννιέται και άμα του και τίποτα του λέει πως βαριέται. Καμιά φορά κοντράρεται με ποιο το χαχανούλι. Που είναι χωριάτης και αυτό και τον γνωρίζουν πουλί. Η μέσα στο πεζόδρομο κοιτούμενε να πάθει και έτσι ματαγύρισε η αγριλιά στα βάθη. Ο Ράζης τάχα πρόεδρο εκείνο τον Λεωνίδα
απατεώνα, παπατή, φίλο του καταιγίδα. Έτσι είναι καταιγίδα. Ο Κουλάμου. Και δίπλα στην Πουλάκαινα γνωρίζεις ένα και ένα τα δύο φιλαράκια σου, τα δύο χοντροκομμένα. Το ένα πάντοτε λοχρό και έτσι αφηγωμένο. Και έχει τα αδερφάκι του το άλλο, το καρμένο. Ξέρεις εσύ. Που ένα νίκη σεβαστό το άμυρο πυρώνει και ο Λιμαρής καθόσαστε απόψα την οδόνη. Και αργότερα κάναμε δε θα πάτε ή πιλιώνα, μήπως και πάτε πάρετε καμιά παλιοψολιώνα. Και αφού η γειτονιά την έχεις πάρει αράδα, πηγαίνει στην Πιμπόινα να πεις καμιά θεμψάδα. Όμως παλιοχωριάτη μου, θα έρθει και η σειρά σου. Από τον Νίκο το σοφό θα βρει το μαστοράκι. Δεν του κολλάγε. Δεν του κολλάγε. Τον Ανίτα. Αυτό ήταν μήπα καθαρά εδώ παραστατιακό. Για όσο το καταλάβαν ήταν... Ποιος το κατάλαβε.